Το απόγευμα της Παρασκευής, στο Μουσικό Σχολείο Τρίπολης, πραγματοποιήθηκε μια ενδιαφέρουσα εκδήλωση με θέμα τη βιώσιμη κινητικότητα, την ανεμπόδιστη μετακίνηση και την κλιματική ουδετερότητα της πόλης. Βρίσκομαι σήμερα εδώ εκπροσωπώντας το EcoCity, τη μη κερδοσκοπική οργάνωση, που τρέχουμε το εκπαιδευτικό πρόγραμμα Eco-Mobility στα γυμνάσια της χώρας, με στόχο την ευαισθητοποίηση των τοπικών πληθυσμών μέσα από την εργασία μιας ομάδας 8 παιδιών σε κάθε σχολείο, η οποία είναι ουσιαστικά μια καμπάνια για την βιώσιμη κινητικότητα. Τι θα έχουμε την ευκαιρία να δούμε σήμερα? Σήμερα θα δούμε το αποτέλεσμα μιας προσπάθειας των παιδιών να μελετήσουν την δυνατότητα για βιωσιμότητα στην πόλη μας, μέσα σε όλη αυτή την ανάγκη που υπάρχει στο τεράστιο θέμα που αφορά την κλιματική αλλαγή.